Θα δούμε τώρα ένα εργαλείο που απευθύνεται στους αντιπροέδρους παιδείας. Εδώ πάμε λίγο πιο τεχνικά, δηλαδή απευθύνεται σε εσάς που είσαστε φέτος αντιπρόεδροι παιδείας στους ομίλους σας, φροντίζετε για την εκπαίδευση των μελών. Μπορείτε λοιπόν να προγραμματίσετε ομιλίες πηγαίνοντας στο Scheduling and VPE Tasks, το πρώτο εργαλείο Schedule Speeches. Πατώντας αυτό το εργαλείο, μπορείτε να δείτε ποια μέλη έχουν κάνει αίτημα και να τους το εγκρίνετε. Δηλαδή να τους κάνετε accept. Αυτό είναι στη διακριτική ευχέρεια του VPE. Επίσης, εδώ, άμα πάτε στη συνάντηση 30 Οκτωβρίου που δεν έχουν οριστεί ακόμη ομιλητές, μπορείτε να δηλώσετε έναν από τη λίστα των αιτημάτων. Τα αιτήματα μην ξεχνάτε ότι θα σας εμφανίζονται εδώ στο αναδυόμενο μενού. Και επίσης, αν κάποιος ομιλητής δεν βρίσκεται εδώ, στην λίστα με τα αιτήματα και θέλετε να τον κάνετε χειροκίνητα, μπορείτε να πατήσετε στο εικονίδιο με το πρόσωπο και θα εμφανιστεί ένα νέο αναδυόμενο παράθυρο, από το οποίο μπορείτε να επιλέξετε τον ομιλητή της συνάντησης. Ας επιλέξω για παράδειγμα εμένα. Και αν πατήσετε Go, θα σας βγάλει κάτι παρόμοιο με το αίτημα του ομιλητή. Δηλαδή και εσείς ως VPEs μπορείτε να καταχωρήσετε τον ομιλητή με το όνομά του, το εγχειρίδιό του και το speech που θέλετε να κάνει. Αυτό δηλαδή είναι ένας άλλος τρόπος να καταχωρηθεί μια ομιλία και να προγραμματιστεί για μια συνάντηση. Πάμε παρακάτω. Πάμε στο διπλανό πλαίσιο. Αυτό λοιπόν είναι για να δούμε τα επόμενα meeting και να προγραμματίσουμε ως αντιπρόεδροι παιδείας, ως διαχειριστές της ατζέντας, ποια μέλη και πότε θα κάνουν. Εδώ βλέπουμε κάτι ενδιαφέρον. Βλέπουμε όλα τα μέλη, βλέπουμε πότε μίλησαν για τελευταία φορά, άρα μπορούμε να εστιάσουμε τη στρατηγική μας σε μέλη τα οποία δεν μίλησαν πρόσφατα. Βλέπω ένα μέλος έχει να μιλήσει εδώ και 135 ημέρες. Άρα πρέπει να δω πότε είναι η επόμενη προγραμματισμένη ομιλία. Είναι για τότε. Και να θέσω τους στόχους, να παρακινήσω κάποιον που έχει καιρό να κάνει ομιλία να το κάνει. Επίσης, κάποια μέλη θέτουν στόχους και αυτό θα φαίνεται με ένα κόκκινο πλαίσιο. Για παράδειγμα, η συγκεκριμένη ομιλήτρια έχει θέσει στόχο να πετύχει 10 ομιλίες μέσα σε ένα χρόνο, για παράδειγμα, 5 ομιλίες μέσα στο επόμενο εξάμηνο και ένα εγχειρίδιο που χρησιμοποιούταν παλιά, πλέον έχει αντικατασταθεί από τα Pathways και μας δείχνει λοιπόν πόσο καλά είναι σε σχέση με το στόχο και κάθε πόσο πρέπει να δίνει ομιλία. Αυτό το δηλώνουν και τα ίδια τα μέλη. Θα δούμε από πού μπορούν να το δηλώσουν. Θα το δούμε σε λιγάκι. Πάντως αυτό είναι ένας τρόπος για να παρακολουθούμε τους στόχους των μελών. Αν πάτε σε ένα άλλο εργαλείο, αυτό είναι το Goals Chart, το τρίτο εργαλείο στο Scheduling and VP Tasks. Εδώ μπορείτε να προσθέσετε έναν στόχο για τα μέλη, αυτό που μόλις έλεγα. Δηλαδή, πώς μπορούμε να προσθέσουμε έναν στόχο για το μέλος, μπορεί να μας το στείλει, δηλαδή να μας πει ο Παναγιώτης ότι έχει θέσει στόχο να κάνει 10 ομιλίες ανά συνάντηση και εμείς να πάμε στο προφίλ του Παναγιώτη, όχι 10 ομιλίες μέσα στη χρονιά, και να πάμε στο προφίλ του Παναγιώτη από το ΣΥΝ και να θέσουμε στόχους. Δηλαδή εδώ έχουμε το communicator goals και να βάλουμε complete his speeches, δηλαδή να ολοκληρώσει 5 ομιλίες για παράδειγμα μέχρι πότε, μέχρι τις 30 Ιουνίου του 2025 και κάνοντας save ο στόχος αποθηκεύεται. Άρα είναι ένα χρηστικό εργαλείο για να δηλώνουμε και τους στόχους.
να δηλώνουμε πόσες ομιλίες θέλουμε να κάνουμε μέχρι πότε. Και αυτό το καταχωρεί ο Αντιπρόεδρος Παιδείας μας. Τώρα, από εκεί και πέρα, υπάρχει το Pathways Chart. Αυτό είναι ένας συνολικός κατάλογος με όλα τα μέλη και πόσο προχωρούν στα μονοπάτια τους και ποιο μονοπάτι έχουν. Επίσης το χρησιμοποιείτε ανάλογα με τις ανάγκες σας. Στο Scheduling and VP Tasks είναι όλα αυτά. Υπάρχει το Communication Chart. Εδώ βλέπουμε πότε μίλησε για τελευταία φορά από το πρώτο meeting της χρονιάς. Η χρονιά των Toastmaster ξεκινάει τον Ιούλιο και τελειώνει τον Ιούνιο της επόμενης χρονιάς. Άρα εμφανίζονται σε μια γραμμική σειρά όλες οι συναντήσεις και βλέπουμε ποια μέλη είναι συμμετοχικά, ποια δεν είναι και τόσο συμμετοχικά. Λοιπόν, μετά πηγαίνουμε στο Scheduling and VP Tasks, στο Leadership Chart, δηλαδή ποιους ρόλους ανέλαβε το μέλος. Βλέπουμε ένα μέλος που αναλαμβάνει κάθε φορά ρόλο και ένα άλλο μέλος το οποίο δεν αναλαμβάνει. Αυτό μπορούμε να το δούμε αναλυτικότερα και από το Roles by Meeting. Δηλαδή, μπορούμε να δούμε τον συγκεκριμένο ρόλο, ποιος τον έκανε ανασυνάντηση. Σε όσα υπάρχει κενό, σημαίνει ότι ακόμα δεν έχει ανατεθεί αυτός ο ρόλος. Είναι εξίσου σημαντικό εργαλείο για τον Αντιπρόεδρο Παιδείας, αλλά και για τα υπόλοιπα μέλη να βλέπουν ποιος είχε αυτό το ρόλο την προηγούμενη φορά, ποιον μπορώ να ρωτήσω πώς το έκανε. Είναι, όπως είπαμε, ένα αρχείο με όλες αυτές τις πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Σε όλους εμφανίζεται και το Member Statistics, που μπορείτε να τα δείτε όλα αυτά, δηλαδή ποιον ρόλο ανέλαβε ο καθένας ανασυνάντηση, αλλά βλέπουμε και το αντίθετο, δηλαδή ποιους ρόλους έκανε το ίδιο μέλος και πόσες φορές το έκανε. Και υπάρχει κάποιο μέλος που δεν έχει κάνει κανέναν ρόλο ή μόνο έναν ρόλο. Υπάρχει κάποιο μέλος που έχει κάνει πάρα πολλούς ρόλους. Αυτό το βλέπουμε από το συγκεκριμένο πίνακα, ακριβώς από κάτω από το Scheduling and VP Tasks, στο Member Statistics. Είναι ακριβώς το ίδιο. Roles by Meeting, Role History, Pathways Chart. Εδώ μπορούμε να δούμε από την πλευρά μας ως μέλη το κάθε μέλος τι κάνει στα Pathways. Έχει παρόμοια εργαλεία με τα εργαλεία του VPE. Communications Chart, ομιλίες που έχουν να κάνουν με την επικοινωνία με τα Pathways. Και Leadership Chart, ομιλίες που σχετίζονται, ας το πούμε, με project που έχουν να κάνουν με κομμάτια που αφορούν στο leadership. Επίσης, να σας πω για το Scheduling and VP Tasks, ότι από εδώ μπορείτε να δημιουργήσετε και το επόμενο meeting για τον όμιλό σας, κάνοντας Create a Meeting. Τι μπορούμε να βάλουμε εδώ? Εννοείται το θέμα της συνάντησης, ότι είναι Θεσσαλονίκη Toastmasters, για παράδειγμα. Εμείς την τελευταία συνάντηση γιορτάσαμε τα 10 χρόνια του ομίλου, άρα το θέμα ήταν Happy Birthday, αυτό είναι το subject. Η ημερομηνία της συνάντησης, πώς θα γίνει, γίνεται και διαζώσεις, αλλά γίνεται και μέσω Zoom ή είναι σε κάποια άλλη τοποθεσία. Τον αριθμό της συνάντησης, τη συγκεκριμένη θεματική και εδώ τα template. Δηλαδή, θα σας δείξω πώς δημιουργούμε ένα template και αφού έχουμε δημιουργήσει 10-15 template, δηλαδή τι είναι ένα template? Μία ατζέντα με 2 ομιλητές, μία ατζέντα με 3 ομιλητές, μία ατζέντα με 4 ομιλητές, η ατζέντα των διαγωνισμών του ομίλου, ό,τι θέλετε. Επιλέγοντας το εδώ, μετά αποθηκεύει την επιλογή και θα μου δημιουργήσει ατζέντα για ένα meeting όπως το έχω φτιάξει στο template. Αναθέτουμε σε κάποιον να είναι ο meeting manager, που μπορεί να είναι ο συντονιστής της συνάντησης, άρα αυτό το επιτρέπει κάποιες παραπάνω λειτουργίες και μπορούμε να φτιάξουμε και ένα message body. Εδώ μπορούμε να βάλουμε διάφορα. Ποιο είναι το quote, η ιδέα, η σκέψη της ημέρας, το βιβλίο της ημέρας, η λέξη της ημέρας. Όλα αυτά θα εκτυπωθούν στο πάνω μέρος της ατζέντας. Και αν εδώ το τέλος κάνω submit και create, τι θα μου εμφανιστεί? Θα μου εμφανιστεί το meeting που δημιούργησα. Δηλαδή, αυτό εδώ. Ας υποθέσουμε ότι έφτιαξα το meeting στις 30 και είχα επιλέξει το template για 3 ομιλητές.
μου έχει εμφανιστεί και ο meeting manager μπορεί να κάνει ανάθεση σε ρόλους. Δηλαδή, αν είσαστε ο meeting manager, ο Toastmaster της συνάντησης, μπορείτε να αναθέσετε και συγκεκριμένους ρόλους στα μέλη. Επίσης, αν έχετε συμφωνήσει με τον όμιλό σας ότι θα κάνετε αυτόματη ανάθεση και μετά εκείνοι θα μπαίνουν και θα δηλώνουν αν μπορούν να αναλάβουν το ρόλο ή όχι, μπορείτε να πατήσετε και το ότο και θα γίνει κάτι μαγικό. Με το ότο, ανάλογα με το ποιοι έχουν δηλώσει ότι θα είναι στη συνάντηση, θα ανατεθούν όλοι οι ρόλοι τυχαία. Και έτσι, αν δεν εφαρμόσετε το σύστημα ότι στο τέλος της συνάντησης λέμε τι θα κάνουμε στην επόμενη, μπορείτε αυτόματα να αναθέσετε τους ρόλους. Θα μου πείτε βέβαια, κάποιοι μπορεί να μην μπορούν, μπαίνουν και το δηλώνουν ότι εγώ, ξέρετε, δεν μπορώ να κάνω το ρόλο όπως δείξαμε πριν, στο sign up for meetings. Για τον VP και τον meeting manager υπάρχουν δύο τρόποι επεξεργασίας της ατζέντας πάνω στα αριστερά. Αν πατήσω το πρώτο μολύβι, θα εμφανιστεί η φόρμα που είδαμε πριν, δηλαδή η δημιουργία meeting. Αυτό που είναι καινούριο είναι το μολυβάκι εδώ. Πώς δημιουργώ την ατζέντα. Κάποιος που είναι VPE μόνο θα χρειαστεί να δουλέψει αυτό το κομμάτι. Όπως βλέπετε, έχει πάρα πολλές λεπτομέρειες. Είναι ο σκελετός, η σκαλέτα της ατζέντας της συνάντησης και εδώ μπορώ να πειράξω πολλά πραγματάκια. Δηλαδή, μπορώ να πειράξω τη σειρά, είτε αλλάζοντας τη σειρά ανάμεσα σε δύο αντικείμενα, πήγαινε εσύ κάτω, πήγαινε εσύ πάνω, είτε λίγο πιο στοχευμένα, δηλαδή χρησιμοποιώντας τους αριθμούς που έχει εδώ, αν κάτι βρίσκεται στην πρώτη θέση και θέλω να το πάω στη 16η θέση, βάζοντας αριθμούς. Αν γράψω εδώ 160, θα πάει στη θέση 160 και θα αλλάξει δηλαδή θέση, είναι για πιο μεγάλες μετακινήσεις. Επίσης, χρησιμοποιώ αυτό εδώ το εργαλείο για να εισάγω μία ενότητα ακριβώς από πάνω. Ξέχασα, ας πούμε, να βάλω ότι εδώ θα κάνει χαιρετισμό και ένας ειδικός προσκεκλημένος πριν. Δεν πειράζει, πατήστε Insert Above και θα σας εμφανιστεί να βάλετε μια καινούργια ενότητα. Πώς είναι η κάθε ενότητα εσωτερικά? Πάντα με το μολύβι στο EasySpeak. Το μολύβι μας αφήνει να επεξεργαστούμε προφίλ, να επεξεργαστούμε ενότητες. Πατάω λοιπόν στο μολυβάκι και μου λέει να ονομάσω το event, μου λέει να επιλέξω ποιος ρόλος είναι από όλους και μου λέει μετά πόσες φορές επαναλαμβάνεται μέσα στη συνάντηση. Ας πούμε, το να ανοίξω τη συνάντηση είναι μία φορά, αλλά το να είσαι ομιλητής δεν είναι μία φορά. Αν έχω 3 ομιλητές πρέπει να βάλω ο δεύτερος ομιλητής 2, ο τρίτος ομιλητής 3 και βάζω πότε εμφανίζεται το πράσινο φωτάκι από το χρονομέτρι, η πράσινη κάρτα, πότε εμφανίζεται η κίτρινη, πότε εμφανίζεται η κόκκινη και επίσης τη μέγιστη διάρκεια εδώ πέρα. Και κάνω update στο τέλος ή save. Πάμε πάλι πίσω. Κάτι άλλο, αν θέλω να διαγράψω κάτι, πηγαίνω εδώ στο delete, στα δεξιά, μόνο αν είστε σίγουροι και θα σας ρωτήσει για επιβεβαίωση, δεν θα το διαγράψει μόνο του. Και επίσης, αν θέλετε να αντιστρέψετε τη σειρά όλων των αντικειμένων, γιατί για παράδειγμα κάνετε μια ιδιαίτερη συνάντηση, ανάποδη συνάντηση, υπάρχει αυτό το εργαλείο, αντίστρεψε όλα τα αντικείμενα. Δεν σας το συνιστώ αν δεν κάνετε ανάποδη συνάντηση. Επίσης, αυτό εδώ μπορεί να είναι η παλέτα σας, μπορεί να το χρησιμοποιήσετε ως πρόχειρο για να φτιάξετε template και στο τέλος να τα αποθηκεύετε. Δηλαδή, από το εργαλείο που έχει κάτω-κάτω, use this agenda to replace the template, μπορείτε να αποφασίσετε ότι ένα παλιότερο template κοινή συνάντησης, joint meeting που είχα φτιάξει, μπορώ να το αλλάξω και εδώ στο προσχέδιό μου να το αποθηκεύσω. Επιλέγετε αυτό το template που θέλετε να ενημερώσετε και κάνετε save. Αν αυτό το template που φτιάχνετε είναι καινούριο, αρκεί να βάλετε εδώ το καινούριο όνομα για αυτό το καινούριο template και να κάνετε new template και θα εμφανιστεί αυτομάτως στη λίστα. Και αν θέλετε να διαγράψετε ένα template, το επιλέγετε και το κάνετε delete. Βλέπετε πόσες λειτουργίες έχει και αφού έχω φτιάξει την ατζέντα μου, έχω 2 εργαλεία για εκτύπωση. Το detail είναι χρήσιμο
για τον συντονιστή και όσους χρειάζονται να έχουν αναλυτικά όλα τα στοιχεία της συνάντησης, ενώ για μέλη με ρόλους που δεν χρειάζονται αναλυτικά όλα τα στοιχεία για επισκέπτες, σας προτείνω να χρησιμοποιείτε αυτό που λέει ατζέντα. Στο detail δείτε τι θα εμφανιστεί. Θα εμφανιστεί αναλυτικά τα πάντα με χρόνους που εξυπηρετούν και το χρονομέτρη. Άρα αυτή είναι η ιδανική ατζέντα, η detailed ατζέντα για το χρονομέτρη, για το συντονιστή, για τον γενικό αξιολογητή, για τέτοιους ρόλους. Δείτε τη διαφορά. Αν πατήσω απλώς ατζέντα, θα εμφανιστούν πιο λίγα αντικείμενα. Δεν είναι τόσο αναλυτικό όσο εδώ, ότι ξέρω εγώ δίνει το λόγο, περιγράφει το πρόγραμμα. Έχει μία πιο γενική και πιο σύντομη εκδοχή και αυτό είναι καλό να το δίνετε στους επισκέπτες για να μην τρομάζουν με τα πολλά στοιχεία. Επίσης, το τέλος μας δείχνει, θα γράφει ποιος είναι ο manager του meeting και ποιο είναι το επόμενο meeting και πότε θα ξεκινήσει. Πολύ ενδιαφέρουσες λεπτομέρειες και μετά προσέξτε ότι μπορεί ο συντονιστής να δείτε από εδώ στα αριστερά. Εμείς είδαμε πώς κάνουμε αναλυτικά την ατζέντα, πώς κάνουμε αναλυτικά το meeting. Μπορείτε εδώ με το ματάκι του μεγάλου αδερφού κάπως να δείτε ποιοι έχουν δει την ατζέντα μέχρι σήμερα. Την έχουν δει αυτοί οι χρήστες. Λοιπόν, από πάνω εδώ μπορείτε να βάλετε και τον σύνδεσμο για το meeting και μόλις τον βάλετε ενεργοποιείται αυτόματα ένα link και όποιος μπαίνει στην ατζέντα πατώντας τον μπορεί να συνδεθεί στο Zoom ή στο Webex ή στο Teams όπου κάνετε. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε και τη λέξη της ημέρας. Έχει λοιπόν όλες αυτές τις λειτουργίες. Θέλω λοιπόν τώρα να δείτε και κάτι τελευταίο, γιατί νομίζω είπαμε αρκετά για σήμερα. Μπορούμε να πούμε περισσότερες ερωτήσεις. Θέλω να δείτε και το Membership Management. Ένα άλλο εργαλείο. Από αυτό μπορείτε να διαχειριστείτε το σύνολο των μελών του ομίλου σας, πηγαίνοντας στο μενού Membership Management, Edit Members. Εδώ εμφανίζονται όλα τα μέλη του ομίλου. Τι ωραία. Αν θέλω να προσθέσω, αυτό είναι χρήσιμο για τον VPN ή για αυτόν που διαχειρίζεται το EasySpeak στο σύστημα. Αν λοιπόν θέλω να προσθέσω ένα καινούριο μέλος, θα πατήσω εδώ πάνω στα δεξιά το Add User. Πατώντας Add User θα μου εμφανιστεί ένα νέο παράθυρο και μου δίνει πολλές λειτουργίες. Μου δίνει. Αυτός τι είναι που θα προσθέσει, είναι επισκέπτης, έχετε πρώτη φορά, είναι ήδη μέλος, είναι μέλος που όμως ήταν ανενεργό το τελευταίο διάστημα, επίσημος επισκέπτης, θέλουμε απλά να τον έχουμε στη λίστα, είχε δηλώσει παλιά ενδιαφέρον, είναι guest speaker, είναι παλιό μέλος που δεν είναι πια. Πότε ήρθε για πρώτη φορά στον Όμιλο, από ποιον ήρθε στον Όμιλο ή με ποιον τρόπο ή από ποιο μέλος, για να κρατάμε και ένα αρχείο του σπόνσορες τους λεγόμενους. Μπορούμε να βραβεύουμε τα μέλη που φέρνουν πολλούς. Κρατάμε ένα αρχείο για κάποιους που έφεραν, να πούμε, πολλούς φίλους τους και γίναν τελικά μέλη. Και σου έχει 3 τρόπους. Αν είναι καινούριος, θα πρέπει να βάλεις εδώ τα στοιχεία του, ονοματεπώνυμο και email. Αν όμως είναι ήδη μέλος, θα επιλέξουμε τη δεύτερη επιλογή, δηλαδή Select from a previous list of club members and visitors, παλιά μέλη που έχουν επισκεφτεί τον Όμιλο. Αν είναι ήδη μέλος και δεν υπάρχει στη λίστα μας, θα βάλουμε το username. Γι' αυτό σας είπα ότι είναι πολύ σημαντικό να θυμάστε το username. Μετά κάνουμε submit και ακολουθούμε όλες τις οδηγίες προσεκτικά. Εδώ δεν το κάνουμε τώρα και εδώ έχουμε τη λίστα με τα μέλη, οπότε πατώντας το μολυβάκι του καθενός μέλους μπορούμε να δούμε αυτό που σας έδειξα πριν για το προφίλ. Αν πάω λοιπόν στο δικό μου προφίλ, μπορώ να δω κάποια στοιχεία για την εγγραφή μου, το email μου, τα μονοπάτια μου, το τηλέφωνο που έχω δηλώσει, κάποια προσωπικά στοιχεία που δεν έχω δηλώσει εδώ πέρα. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το club, δηλαδή
Από πότε είμαι μέλος. Για πρώτη φορά σχετίστηκα με αυτό τον όμιλο, να αλλάξω το στάτους μου ως μέλος, και αυτό μπορώ να το κάνω και στα υπόλοιπα μέλη αν είμαι αντιπρόεδρος μελών του ομίλου, δηλαδή να βάλω κάτι από αυτά. Γι' αυτό είναι καλό αυτή η λίστα να ενημερώνεται. Από πότε αρχίζει αυτή η αλλαγή, ποιος με έφερε στον όμιλο, ποιος είναι ο μέντοράς μου, και να βάλω εικόνα προφίλ. Από εδώ μπορούν να μου κάνουν reset τους κωδικούς, το βλέπετε, ή reset όλο το προφίλ. Έχει γενικά μια λειτουργικότητα. Μπορείτε να δείτε και στοιχεία για το club σας, δηλαδή αν πάτε στο This Club, μπορείτε να δείτε κάποιες πληροφορίες για το πώς εμφανίζεται δημόσια ο όμιλός σας. Για να πάω λοιπόν, άμα πάω This Club, Club Home, θα δω κάποια γενικά στοιχεία για τους Toastmasters Θεσσαλονίκης. Άμα πάω, είναι στο πάνω μενού, This Club, Club Directory, μπορώ να δω ποιοι διοικούν αυτόν τον όμιλο και είναι το προεδρείο. Και έχει και άλλες πληροφορίες, μπορείτε να το ψάξετε, να δείτε πράγματα, και το GoTo πολλές φορές μας δίνει χρήσιμες πληροφορίες. Να ψάξω ένα club, να ψάξω έναν άλλον χρήστη. Στο My Communication μπορώ να δω αν έχω μηνύματα, αν μου έχουν στείλει εμένα μηνύματα στην πλατφόρμα EasySpeak, αλλά σας προτείνω να παρακολουθείτε στο email σας, γιατί εκεί πάνε όλα τα mail. Εδώ λοιπόν θα σταματήσω. Αυτά ήταν τα πρώτα βασικά για την παρουσίαση του EasySpeak. Σταματάω και την καταγραφή και μπορούμε να ακούσουμε ερωτήσεις. Oh, please now, do this just for me. I don't ask so much, give me love, give me